Αλλά και το έχεις πολύ καλά στο μυαλό σου και όπως έγινε δηλαδή. Κατά δεύτερον, τον Βασίλη τον Τζόκα, τον οπερατέρ που είμαστε μαζί, και τον Μοντάζ, τη Φανή, την Κλειδερά και όλη την ομάδα της εκπομπής. Γιατί από την πρώτη στιγμή που το λέγαμε, Ζήνα, στην σύσκεψη, ήταν όλη η ομάδα σύσσωμη για να γίνει το θέμα αυτό που σημαίνει. Ξέρετε, θέλω να το πω και δημόσια στους τηλεθεατές. Θέλω να πω το εξής. Όλοι οι άνθρωποι που δουλεύουμε σε αυτό το μέσο, ξέρουμε ότι η τηλεόραση είναι αδιεφάγο μέσο. Δηλαδή, πολλές φορές υπολογίζεις να κάνεις πράγματα τα οποία ξέρεις ότι θα φέρουν νούμερα τηλεθέασης, ητσετερά, ητσετερά που λέμε. Δηλαδή, ότι κάνεις κάτι για τα νούμερα. Και έχουμε κατηγορηθεί πολλές φορές γι' αυτό. Για καλή μας τύχη, βρισκόμαστε σε ένα κανάλι που ποτέ δεν έβαλε τα νούμερα μπροστά, τουλάχιστον στη δική μας εκπομπή. Μας έχει δώσει την ευκαιρία, 2 χρόνια τώρα, να παλεύουμε και στα δύσκολα και στα εύκολα. Και αυτό είναι που στο τέλος σε αναδεικνύει νικητή. Γιατί υπάρχουν κανάλια που έχουν κόψει εκπομπές χωρίς να κάνουν αυτή τη μικρή μεγάλη διαδρομή. Στα μέσα του δρόμου τους κόβουν. Εμείς ανεβήκαμε και τη μια μισή ώρα εκεί. Μας έδωσαν όλες τις δυνατότητες, όλες τις δυνάμεις, ανεξάρτητα από τα νούμερα τηλεθέασης. Και γι' αυτό, σε αυτό το σημείο, θέλω να πω κι εγώ ένα μεγάλο ευχαριστώ με αυτή την ευκαιρία. Δημήτρη μου, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάμε γρήγορα σε διαφημίσεις και όταν επιστρέψουμε, είπαμε. Έστειλα την Κατερίνα Σουλιώτη στο Rising. Ο Λιάγκας δεν την έβγαλε την εκπομπή.